Παρακαλώ. Λευτερή. Τι? Λευτερή. Έλα. Πότε? Τι? Πότε ρε, πότε? Δεν σ' ακούω καλά ρε. Πότε ρε σου λέω, πότε? 17 Απριλίου. Τι 17 Απριλίου? Τίποτε. Φιλαράκι, να σου κάνω μια ερώτηση. Παρακαλώ. Ξέρεις πώς μπορώ να βγω Αριστοτέλους από εδώ? 17 Απριλίου. Τι 17 Απριλίου? Τίποτα. Τζερεμί. Παρακαλώ. Τίποτα. «17 Απριλίου». Πω, φίλε. Τι 17 Απριλίου? Τίποτα. Πάνε όπου οι πολλοί θα πάνε κι ας το χαγιτάνε. Το ξεχνάνε και πατάνε το repeat. Τα ίδια. Χρειάζεται να είσαι επιστήμονας στην NASA. Ο Τουσάκης που διαβάζει παλέμιχα να τη φάσα για να νιώσεις ότι νιώθω ότι μοιάζω λίγο μπάστα. Κι όχι σάσα. Και δεν τρέχει τίποτα. Τρέχει μόνο η γλώσσα μου. Και δεν τρέχει τίποτα. Και ξέρω τι θα πω για σας. Και δεν τρέχει τίποτα. Τρέχει μόνο η γλώσσα μου. Και δεν τρέχει τίποτα. Και χάνετε τα λόγια σας. Οκ, δεν τρέχει τίποτα. Τζέρεμι, συγκρατήσου. Ήταν ένα απλό βίντεο κλιπ. Ένα απλό βίντεο κλιπ, Έλεος, τι άλλο θα δουν τα μάτια μου. Κατερίνα Στικούδη, τι είναι αυτά που κάνεις κοπέλα μου. Μήπως είσαι άρρωστη? Έχεις σύνδρομο Brown? Τι τσουρέκι παριστάνεις? Οκ, εντάξει. Δεν τρέχει τίποτα. Τρέχει μόνο η γλώσσα μου. Αλλά πες μου, σε παρακαλώ, μέχρι πού μπορεί να φτάσει αυτός ο κουβάς με τα σκατά? Πες μου, πόσα dislikes περιμένεις να δεις ακόμα για να καταλάβεις ότι δεν είναι για σένα αυτά τα πράγματα? Πραγματικά σε εκείνη τη δισκογραφική, ό,τι μαλακία τους κατέβει στο κεφάλι την κάνουνε. Αλλά εντάξει, μωρέ, οκ, δεν τρέχει τίποτα. Τέλος πάντων, next. Ένα μπουκάλι στο χέρι, το φως με βρίσκει. Swag, attitude, στίχη. Το σκοτώνουν, μιξάρουμε κονιάκ τζιν. Είναι φρέσκο, είναι sneak, είναι puff green. Να σε ξεναγήσω boy, δεν θα μας πάρει πολύ. Γιατί το κάνω boy, κοίτα πως γίνεται boy. Πετάμε boy, δίνω μαθήματα boy. Μακόλι Culkin, sneak μόνο στο σπίτι. Γράφει κι γάτι, πέφτει Hello Kitty. Διπλίζω όσα το Spider-Man με το beater. Κόμενες να μ' ακολουθάνε χωρίς Twitter. Ψάχνουν, γράφουν, ρωτάνε αν είμαι single. Μιλά για μένα, πρώτου βγάλω το πρώτο μου single. Swag ρε μαλάκες. Είναι sneak, είναι beef. Όχι. Είναι sneak, είναι beef, είναι green screen. Οι γκόμενες με θέλουν πριν βγάλω πρώτο single. Είμαι hard, είμαι boy. Κοίτα πως γίνεται boy. Hello Kitty Barbie και παίζω κομπολόι. Κοίτα να δεις πως γίνεται, έχω εγώ τη λύση. Swag, attitude, γαμίση. Ήθελα αγκαλιές από αυτές που κόβουν την ανάσα. Τις αγόρασα ένα αγώα. Όχι, δεν ήταν αστείο. Ήταν αστείο. Δεν ήταν αστείο. Τι πες μωρή πουτάνα! Στείλω. Όχι. Α, έχω στην τσάντα μου. Να είσαι καλά. Τι πες μωρή πουτάνα! Like the legend of the phoenix, all ends with beginnings. What keeps the planet spinning? The force from the beginning. Love. We've come too far to give up who we are. So let's raise the bar and our cups to the stars. She's up all night to the sun. I'm up all night to get some. She's up all night for good fun. I'm up all night to get lucky. We're up all night to the sun.
Ελάτε